Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Δεύτε προσκυνήσεμεν και προσθέσεμεν το βασιλείμον Θεό, δεύτε προσκυνήσεμεν και προσθέσεμεν Χριστό το βασιλείμον Θεό, δεύτε προσκυνήσεμεν και προσθέσεμεν αυτό Χριστό, το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον, Κύριο Θεός με μεγαλήν τη σφόδρα, εξομολόγησιν και μεγαλοπρέπειον ενεδίσω αναβαλόμενος πόσο σημάτιον, εκτείνουν το ουρανό σιδέρνουμε στεγάζον εν είδεση τε υπερώ αυτού, ότι θείς νέφη την επίβασιν αυτού περιπατών επιπτερίγων ανέμων, ο ποιόν τους αγγέλους αυτού πνεύματα και της λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα, ο θεμελιών την γην επί την ασφάλειαν αυτή σου κληθήσετε εις τον αιώνα του αιώνος, άβυσος ο σημάτων το περιβόλαιον αυτού επί των ωραίων στήσαντα ύδατα, από επιτιμήσεώς σου φεύξανται από φωνής βροντίσου δηλιάσουσιν, αναβαίνουσιν όλοι και καταβαίνουσι παιδεία εις των τόπων αναθεμελίωσας αυτά, όριον έθου παρελεύσονται ουδέ επιστρέψει καλύψε την γην, ο εξαποστέλων πηγάσεων φάραγξιν αναμέσω των ωραίων διελεύσαντα ύδατα, ότι ούσι πάντα τα θηρία του αγρού προσδέξενται όναυροι εις δίψαν αυτών, επ' πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει εκ μέσω των πετρών δώσεις φωνήν, ποτίζον όροι εκ των υπερών αυτού από καπού των έργων και φορτασίζεται η γη, ο εξανατέλων χόρτων της κτίνες η τεκλώνει του βιβλίου των ανθρώπων, του εξαναγήν άρτων εκ της γης και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου, του ηλαρίνε πρόσωπον ενελαίο και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει, φορτασίζεται ταξία του πεδίου, εκέδρε του Λιβάνου άσε επίτευσας, εκεί του θείο ενωσέφησε το ιωδή κατοικία ηγείται αυτών, όρητε υψηλάτε σε λάφης πέτρα καταφυγή της λαγωής, επίησε σε λίνης καιρούς ο ήλιος έγνω την δύση αυτού, έθου σκότος και γένετον ήξεν αυτοί διελεύσενται πάνω τα αφαιρία του δρυμού, σκύμνη οριόμενη του αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος και συνήχθησαν και εις τος μάδρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσεται άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την εργασίαν αυτού έως εσπέρας. Όσε μεγαλύνθητε έργα σου, Κύριε, πάντεν σοφία επίησας, επληρώθηκε της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί ερπετάων ουκέστην αριθμός, ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται δράκων ούτως ανέπλασας εμπέζειν αυτή. Πάντα προσέφερος δοκώσει, δίνω την τροφήν αυτών εις εύκαιρον, δόντος σου αυτής συλλέξουσι. Χριστός
δεηθόμεν. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Επισκόπου ημών Σοφρονίου και το συγχωροστατούντος αυτό Αγίου Αρχιερέως Παντελεήμονος και Πιμενάρχου ημών, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα, φιλοχρήστημον στρατού, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της επισκοπής ταύτης, πάσης, κόμης πόλεως και χώρας και των πιστικούντων εν αυτές, του Κυρίου δεηθόμεν. Ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ πλεόντων οδηπορούντων, νοσούντων καμνώτων εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθόμεν. Ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν. Καβώς όσων ελέησον και μια φύλαξον ημάς ο Θεός, της συγχαρητή. Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εν δόξου, δέσποινης ημών Θεοτόκου και εκ Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων ημών και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό. Πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης του Πατρί και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ελευθόν Δέσποτα Άγιε,
και το όνοματό σου υπέμεινασε, Κύριε, υπέμεινε η ψυχή μου εις το λόγο σου, ήρθισεν η ψυχή μου επί των Κυρίων, όταν τεθεί την ηλίαν, Κύριο αρμάτι, απογγείσει ήρμον, μεταθεμένος λόγε, θες τούτου ηγεσίες ως φωνή μας, ως Χριστός εδοξάζοντας, και την αυτήν εκτελούντας, αρμονικός, η αμνήμη και σεβασμίος. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας, ελπίσα το Ισραήλ επί των Κυρίων, ους σεισμόν εν άβρα, λευτείτε θέασεν, Θεού την παρουσίαν, ηλίου Θεό μακάρ, φωτίζουσα σε παλαιάρ ματίδεν, εποχούμενος τετρικός, των ουρανών διυπέφης ξενόπρεπος, θαυμαζόμενος Θεόπνευστε. Ότι παρά το Κυρίο του έλεος και πολύ παρά αυτόν λυτρωσής, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ, εκ πασών των ανομιών αυτών, ότι ο έρωτος βέλει πατεβληθείς στην ψυχή, εις όρος το ήρθες, εν τα κύλα σαχένα, κολύβα το πεδίο πόθο θερμό, ιον σχήμαν ηλιπάς, που βίουν άμπον θεόφανες αρετές, εμπρεπούσες της μονάζουσιν. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε αυτόν πάντες οι λαοί, υπακόην εξασκήσας την αδιάκριτον, τι εκρίνασεν σύμμαρτον την τάξην, δίδους προτρία πάτερ της αλήθως, Θεού δέρποτε πίπτωση, όθεν Θεόφανες έβρεσπον θησαυρών, βασιλείας εν καρδία σου. Ότι κρατεώθη το έλεος αυτό επί μας, η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώνα. Θεοφωτίσατε Θεάν πλήνες Θεόφανες, ταύτης κατηξιώτης, σε αυτόν εκαθαράς, ασκήσει επιμόνο και προσευχή, ως πατέρες διδάσκουσιν, και είδες άριστα κάνει του ουρανού, ως περφίον τηλεσκόπιον. Δόξα Πατρί και Υιόν και Αγίου Πνεύματι, ειν προς τον Κύριον εν Θεόν αγάπην, επιδειξάμενος Θεόφανες του κόσμου εμάκρυνας εραστικός, επιποθήσας και των αθωνήτων μοναχή
Εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διάνοίας ημονείπομαι. Κύριε Παντοκράτορος Θεός των Πατέρων ημών, δεόμεθα σου επάκουσον και λέησον. Λέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθα σου επάκουσον και λέησον. Δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Επιδεόμεθα υπέρ του Επισκόπου ημών Σοφρονίου και του συγχωροσταντούντος αυτού Αγίου Αρχιερέως Παντελεήμονος του και επιμενάρχου ημών, πάσης της Θε Χριστό ημών αδελφότητος. Επιδεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών, των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών και πάσης της Θε Χριστό ημών αδελφότητος. Επιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού,
των συνδρομητών και αφιερωτών της επισκοπής ταύτης και των ευλαβών προσκυνητών. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδημοκτητόρων του Αγίου Ναουτούτου και περπάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσε βοσκημένων και απανταχού ορθοδόξων. Ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων με το Αγίο και πανσέπτων Ναουτούτο, κοπιόντων ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτος λαού, το απεκδεχομένο το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε, ελέησον. Ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και στην δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Καταξίωσον Κύριον και εσπέρα ταύτην αναπτύτους τη λατίνα ημάς, ευλογητός η Κύριε Θεός των Πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου της αιώνας αμήν. Γέννη το Κύριε το ελεός για ημάς, καθά περιπίσαμεν επί σε ευλογητός η Κύριε διδάξον με δικαιώματά σου, ευλογητές η Δέσποτα, συνέφησαν με δικαιώματά σου, ευλογητός η Άγια Πατησώνας της δικαιώμασής σου. Κύριε το έλεος στον αιώνα κατά καιρών σου μη παρήγεις. Συ πρέπει ο ένας, συ πρέπει ύμνος, η δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ύν και αΐ εις τους αιώνας των αιώνων. Δώσαμε την εσπερινήν δέησιν ημών το Κυρίο. Κύριε, ελέησον. Και λαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός εις η χάρητη. Κύριε, ελέησον. Την εσπέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον πάρε του Κυρίου ετισόμεθο. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, πάρε του Κυρίου ετισόμεθο. Συγγνώμην και άφης των αμαρτιών και των πλημμυρημάτων ημών, πάρε του Κυρίου ετισόμεθο. Τα καλά και συμφέροντες ψυχές ημών και ειρήνη το κόσμο, πάρε του Κυρίου ετισόμεθο. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, πάρε του Κυρίου ετισόμεθο. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώτινον επέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογία, την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Της Παναγίας αχράντου, υπερευλογημένης, εν δόξου δέσποινος ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστόν τον Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχει και στη την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ύν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Λες το πνεύμα Παράσιμον το Κύριο κρίνομαι.
μακάρ Θεόν όφανες εκγαρνεότητος άραν των σταυρών της άσκησης. Αρέτης και ψύχων αξίων και νηγούμεν εις γεή εράρχες αμένος το Κύριε πρέσβευεν υπέρ ημών Αγίοι όταν Ελέησον μας ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεομεθά σου επάκουσο και ελέησον. Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Δεόμεθα υπέρ του Επισκόπου ημών Σοφρονίου και το συγχωροστατούντος αυτού Αγίου Αρχιερέως Παντελεήμονος και επιμενάρχου ημών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστημος στρατού και των σωμάτων ασφαλείας. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ιδεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρείς και αφέσματιών των δούλων του Θεού, του Δημάρχου, των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου, των μελών των δημοτικών κοινοτήτων, των εργαζομένων του Δήμου, των κατοίκων του Δήμου, των επιτελούντων, των προσφερόντων την αγέννητη ταύτη και των προσφερόντων δωρεά ταύτα, υγείας και θείας βοηθείας υπέρ αυτών. Είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον.
τη δεόμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Επισκοπήν και πόλη και κόμην ταύτην και πάσαν επισκοπήν και χώραν από λοιμού λοιμού σεισμού καταποντισμού πυρός πατέρας κοινωνής αναπήρων επιδέων πολέμου και φιδίου θανάτου και υπέρ του ήλων ευμενή και διάλακτων γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών του αποστρέψει και διασκεδάσε πάσαν ολεγενώσον την καθημών κερμένη και είσαστε ημάς της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και λεήσε ημάς. Η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των ενθαλάσσι και αέρι μακράν και ήλαιος γεννού ημίν δέσποτα και τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και συ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πάση το πνεύμα Χριστός. Κεφαλάς ημών το Κύριο πλήνωμε. Δέσποτα πολυέλε Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, Θεία δυνάμει του Τιμίου και ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων πανεφήμων Αποστόλων και του Αγίου ενδόξου πανεφήμου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Λουκάτου και Ιατρού, των Αγίων ενδόξων καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, Δαβίδ και Ιακώβ των γερόντων Ενεβία, Παΐσιου και Πορφυρίου των Αγιοριτών, του Οσίου και Θεοφόρου πατρός ημών Σοφρονίου, του Αγιορείτου, του Αγίου ενδόξου Μεγαλομάρτυρος και Ιαματικού Παντελεήμονος, της Αγίας ενδόξεως ο Παρθενομάρτυρος Παρασκευής, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Οσίων πατέρων ημών Σιμεών του Διαχριστών Σαλού και Ιωάννου, του συνασκητού αυτού, και πάντων των ετιεπισκοπή ταύτη διαλαψάντων Αγίων, όν την μνήμην επιτελούμεν, και πάντων σου των Αγίων, οικετεύομεν, επρόσδεκτον πίσων τη δέησιν ημών, δόρισε ημί την άφεσιν των παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάς υπό την σκέπη των πτερίγων σου, αποδίωξον αφήμων πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών την ζωήν, Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσοντας ψυχάς ημών, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός.
Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο ευλογήσας τους 5 άρτους εν τη ερήμο, και εξ αυτών 500.000 άνδρας χορτάσας, αυτός ευλόγησον τους άρτους τούτους, των σύτων, των ίνων και το έλεον και πλήθυνον αυτά, εν τη κόμη ταύτη, εν της οίκης των προσφερόντων τα δώρα ταύτα, εν της οίκης των 50 αδελφών ημών και το κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον σιγαρή, ο ευλογών και αγιάζον τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και συ την δόξαν αναπέμπομεν, συν τον άρχο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωτιό σου πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιε Ετόχευσαν και πείνασαν οι ζητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Άγιε Πολυστήλου, αγαπητοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, διοικητά του Αστυνομικού Τμήματος, δημοτικοί άρχοντες, αγαπητοί αδελφοί, ο Δήμος Αυδείρων έχει σαν πολιούχο την Οσιομάρτυρα Αγία Παρασκευή, της οποίας τη μνήμη η Εκκλησία τιμά την ερχόμενη Κυριακή. Και εδώ και πολλά χρόνια έχει καθιερωθεί να γίνονται εκδηλώσεις, τα λεγόμενα δημοκρίτια, πολιτιστικές εκδηλώσεις που διαρκούν 1 μήνα περίπου, κύριε Δήμαρχε, και βέβαια η έναρξη αυτών των εκδηλώσεων των πολιτιστικών αρχίζει με τον εσπερινό, τον οποίο θέλουμε κάθε χρόνο στις 20 Ιουλίου εδώ στον ναό τον επισκοπικό του Πολυστήλου. Οι εκδηλώσεις αυτές άρχισαν του Εσπερινού από τη Δημαρχία της κυρία Τσαχύρη και συνεχίζονται εδώ και δεκαετίες με τη Δημαρχία του νέου Δημάρχου. Βρισκόμαστε λοιπόν στο Πολύστηλο. Όταν πριν από λίγο πέρασα από τη Γιώνα και τους είπα πάω στο Πολύστηλο, μου είπαν το Πολύστηλο είναι ένα χωριό της Καβάλας. Μετά από τον Αμυγδαλό στη Δράμα. Τους λέω όμως υπάρχει και ένα άλλο Πολύστηλο στην Ακρόπολη των Αυδείρων.
η διοικητική οργάνωση της Εκκλησίας ήταν διαφορετική από τη σημερινή. Και υπήρχαν επισκοπές, τις οποίες επισκοπές υπήρχαν επίσκοποι που πείμεναν το λαό της περιοχής και οι επίσκοποι είχαν την αναφορά. Έχουμε την επισκοπή τοπήρου, την επισκοπή Πόρων στο Πόρτο Λάγος, την επισκοπή Περιθεωρίου και την επισκοπή στην οποία βρισκόμαστε βλέπετε ήταν κτισμένη στο ωραιότερο σημείο από με τη Θάσο, το Άγιον Όρος, ο ναός. Οι αρχαιολόγοι τον ανάγουν στον 9ο ή 10ο αιώνα. Στην Υπεραγία Θεοτόκο είναι μια τρίκλητη βασιλεία. Στο βορεινό τμήμα υπάρχει ένας χώρος που λέγεται Διακονικό. Και επειδή την ευθύνη της φύλαξης την είχαν οι διάκονοι, γι' αυτό ονομάζεται το τμήμα. Υπάρχει το βαπτιστήριο. Κατεβαίνει κανείς με σκάφη και έξω υπάρχουν σαρκοφάγοι όπου θάπτονται σκοπής πολυστήλου. Δέτε το παρελθόν με το παρόν. Την επισκοπή Πολυστήλου. Και βέβαια χωροστατεί δικαιωματικά ο Άγιος Πολυστήλου, ο οποίος είναι διάδοχος, θα λέγαμε, των επισκόπων αυτής της επισκοπής. Προσευχόμαστε στον Άγιο Θεό για την υγεία, την ειρήνη, τη σωτηρία όλου του λαού μας και ολοκλήρου του κόσμου. Βέβαια μνημονεύουμε κάνοντας μετά από λίγο το Τρισάγιο και όλους εκείνους τους επισκόπους, ιερομονάχους, διακόνους, μοναχούς που έζησαν και διεικόνησαν σε αυτήν εδώ την επισκοπή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους σας για την εδώ παρουσία σας απόψε. Τους πατέρες και βέβαια από τους πατέρες τον πατέρα Απόστολο και τον πατέρα Ιωάννη, γιατί αυτή με την Κατερίνα από το Μυρωδάτο ήταν αυτοί που εδώ διαμόρφωσαν τόσο όμορφα αυτόν τον χώρο για τον Εσπερινό. Να ευχαριστήσω όμως τον Δήμαρχο των Αυδείρων,
τις υπηρεσίες του Δήμου, την υπηρεσία της καθαριότητας, τους ηλεκτρολόγους. Βλέπετε έναν χώρο καθαρό, φροντισμένο, περιποιημένο, με σεβασμό προς το μνημείο αυτό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Σύλλογο των Ιεροψαρτών Ξάνθης, που κάθε χρόνο είναι αυτοί που εδώ αποδίδουν τους εσπερινούς ύμνους προς τον Σωτήρα Χριστό και τους Αγίους της Επισκοπής. Να ευχαριστήσω την έφορο της Εφορίας Αρχαιοτήτων, γιατί με τη δική της άδεια κηρύττεται η ακολουθία του Εσπερινού. Να ευχαριστήσω τους άνδρες της αστυνομίας για την παρουσία τους και για την τήρηση της τάξεως. Να ευχαριστήσω τα μέσα ενημέρωσης και τον πατέρα Χρήστο, ο οποίος μεταφέρει το πολύστηλο σε όλο το πλανήτη. Να ευχαριστήσω τον Ερυθρό Σταυρό για την παρουσία του εδώ, όπως και σε όλες τις εκδηλώσεις της περιοχής, και να ευχηθώ του Δήμου των Αυδείρων, Ιωσιομάρτης Αγία Παρασκευή, να πρεσβεύει στο σωτήρα για όλο το λαό μας και για ολόκληρο τον κόσμο μας, και τα έτη όλων να είναι πολλά, να είναι ειρηνικά και να είναι ευλογημένα. και μυστηρίων των αρήτων συνόμιλε, Θείας νύψεως ο διώκτης και κάτοχος, και εις Πατέρ Θεόφανες αγάπης ανασύων και σωτηρίας διδάσκαλε, Χριστόν μη ελείπεις, ή και τέλον ημερός η μνήμη σου. Δικαιοσύνη και η οσύνη σου αναλυώσονται, και ρίσο επίγνους θαυμαστός βαστικού πνεύματος Αγίε, Μαξίμου καλσοκαλύβη, τη συνειδών υπέρνων, και ακούσας τούτου θείαν πρόρησιν, Υιό εκκινδύνης και πειρασμής πάντα βίωσον, διακρέλεσας, ακριτέλους σεβάστασας, όσων σκόλοπαν, και δικαίως βεβράβευσε, Πάτερ μακαριότατες ατέκνα ενίσχυε, τα εφελάγη του βίου παντοειδώς διαπλέοντα, και τούτο περάσε καταξίωσον ακρίστος, εύχες προς Κύριον. Εισαγγείλησε την γη αυτού, ευθαυμάστος ο Κύριος. Θέλεις, σαν της ποιμήν ο καλός, του φιλανθρώπου Ιησού το εγκίνημα, την ποιμή σου οδηγήσας προς σωτηρίας νόμας και διδασκαλία εκτρεψάμενος. Εν κρίση γονάτων σου, ουρανός πήρθαν πάρα αυτά, και εν υψώσει
των γυρώνων τους χαριτός, εν τεκνία σου επιτέων θαυμασίε. Άτε λοιπόν δυσορίε, εόμαν εσωσίε, νυν παρέστος εν τη δόση του παραδείσου νημόνερε, τις ώρες σου ποιήμεις, εκ του ταύτης προεστόντος, τε διαδόχος σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εν τη ασκήση των εκαθάρας των κοινών λογισμών, όλος σκοτοειδής, οίκος του Θεού φώτος, γεώνας, κατά την κρίση όθεν και την αναδείκτης, την ποιμήν της άρθης και περιθεωρίων, εν Κυρίων εφώτισας, συνεπιγόντων ηλικητάτη διδασκαλία των ελθέων βίων σου, όθεν της αγιότητος, εκαξίως λαβώντα γέρα, πρέσβευε υπέρ ημών ιεράρχα. Την πέδραν σου πανηγυρίν, και δικαιαί και εις τόνον αμήν, εκ παντίον κινδύνων τους δούλους σου Θεοτόκε, κείνας εδοξάζομεν την ελπίδα των ψυχών ημών. Μην απολύεις των δούλων σου δέσποτα, κατά το ρήμα σου εν ειρήνη οθίδων ιορτανή μου το σωτήριον σου, ετοίμασε κατά πρόσωπον πάντων των λαών, φως αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Εις πολλά έτη δέσποτα, Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς και ηλάτης αμαρτίας ημών. Δέσποτα συγχώρσας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε κλείεσαι τα ασθενείας ημών. Ένα και εν του όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ανώ και επί της γης.
τον άρθον ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ώστε εμείς αφήμεν και φιλέτες ημών και εμείς ενέγγις μας πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ο εξάρτητος τελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σωτέραν άπαυσον, φυλάσσον αυτά εις την μακαρίαν ζωή την ημάραση φιλάνθρωπε. Στην κατάταξη σου, Κύριε, που πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχει σαν θάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδει, και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων αυτός, και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον. Τελικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος, νυχθεώνας πόρος κύσασα, βέσμευε τους σωτήριδε, τας ψυχάς των δούλων σου. Λέησε ημάς ο Θεός κατά το μεγαλειό σου, δεομεθάς σε επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ενδιδεόμεθα υπεραναπαύσου των ψυχών των γεκοιμημένων δούλων του Θεού, Δημητρίου και Πέτρου των αρχιερέων και πάντων των αρχιερατευσάντων, ιερατευσάντων και διακονισάντων, εν τη επισκοπή ταύτη και του δούλου του Θεού Στυλιανού και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής, πάμπριμέλημα εκπουσιόντε και ακουσιών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ως Κύριος ο Θεός τάξης ψυχάς αυτών, ένθα οι δίκαιοι αναπαύονται, τα ελέη του Θεού, την βασιλείαν των ουρανών και των αυτής ευατιών, παρά Χριστό το αθανάτο, βασιλεί και Θεό ημών, ετισόμεθο, Κυρίου δεηθώμε. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης αρκώσει των θάνατων καταπατήσεως των δε διάβολων καταργήσας και ζωήν το κόσμο των δωρησάμενων. Αυτός, Κύριε, ανάφερε τα ψυχάς των ευρωκοιμημένων δούλων σου, των αηδήμων προκατόχων ημών, Πέτρου και Δημητρίου και των επιλήπωνών σου, Κύριε, γινώσκεις τα ονόματα, και του αντιθριαμβευούσι εκκλησία πλημμύου ημών, και του κεκτημένου δούλου του Στυλιανού, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωρό, εν τόπο αναψύξεως, εν τα πέδρα οδύνη λύκη και στεναρμός. Πάνω μάτων τα παραυτών πραυτών εν λόγω έργο ιδιανίως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπόστην, το τούκες την άνθρωπο θα ζήσει και Θεού θα μαθήσει. Σίγαρ μόνος Κύριε της αμαρτίας υπάρχεις η δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Κυρίου δεηθώμε. Η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση των ψυχών των κεκτημένων δούλων σου, πάντων των αρχιερατευσάντων, ιερατευσάντων και διακονισάντων εν τη Αγία Επισκοπή ταύτη Χριστέ ο Θεός ημών, και στην δόξα να αναπέμπουμε στην το ανάρχου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα, νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη, Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Εξαρχός αγγέλος των προφήτων η κρυφής, ο δεύτερος πρόδρομος της παρουσίας Χριστού, ηλίας ζωής,
ερεύνους καθαρίζει, το βίαματα. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, όρους του Όρος Άγγος καρέμος μον, εν Χριστέ όφανες, και δείχνεις γέγονας, σαν της παράδεισος πίνην και του περιθεωρίου, χάριδε του πνεύματος, ήλιφος τα μνηχάρισε, εις εγκομιός δούσι, των μιλώτεων βίων σου, και ρίσων βασιλείας μετόχους, των ουρανών τους συμπροσπίπτοντας. Ενείτε αείτε εις τους αιώντας των αιώνων, αμήν. Σε τη μεσητεύσασαν τη σωτηρία του γένους ημών, ανυμνούμε Θεότο και Παρθένε, εν της αρχηγαρτή εξού προσληφθήσει ο Υιός σου και Θεός ημών, ο Δια Σταυρού καταδεξάμενος μάστος, ελυτρώσατο ημάς εξ θωράσος φιλάνθρωπος. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον, ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού έλθει εκ ημάς και αυτού Θεία χάρητη και φιλανθρωπία πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον Κύριε, δόξα.